Ήταν αργά χθες βράδυ όταν οι αντεροπορικές σιρήνες άρχισαν να ηχούν σε όλη την Ουκρανία, προειδοποιώντας για εισερχόμενη μεγάλη ρωσική επίθεση που πραγματοποιήθηκε με μη επανδρομένα αεροσκάφη και πυράβλους, επιβεβαιώνοντας έτσι και τις δηλώσεις του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι που είχαν προηγηθεί λίγο νωρίτερα και στις οποίες είχε πει ότι υπήρχαν πληροφορίες για ρωσική μαζική νυχτερινή επίθεση. Έτσι λοιπόν, το Κίεβο και άλλες περιοχές της Ουκρανίας χτυπήθηκαν με ιδιαίτερη σφοδρότητα, με την Ουκρανική πολεμική αεροπορία να ανακοινώνει ότι κατάφερε να καταρρύψει 524 εισερχόμενους στόχους από τα συνολικά 570 μέσα που χρησιμοποίησε η Ρωσία, στα οποία συμπεριλαμβανόντουσαν και 4 υπερηχητικοί πύραυλοι Ζυργών, όπως επίσης και 24 βαλιστικοί Ισκαντέρ ή S-400, εκ των οποίων κατάφερε να χαιτήσει μόνο 4 Ισκαντέρ ή S-400. Τι χτυπήθηκε? Τα πάντα όλα. Καθώς το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έδωσε λίστα των στόχων στη δημοσιότητα, στην οποία αναφέρεται ότι στοχοποιήθηκαν στο Κίεβο η εταιρεία συναρμολόγησης και εξαρτημάτων ηλεκτρονικής βιομηχανίας Radionics LLC, που είναι μια βασική ερευνητική και παραγωγική μονάδα που παράγει συστήματα καθοδήγησης για τους πυράβλους κρούς μεγάλης εμβέλειας επίγειας βάσης Flamingo, τους επιχειρησιακά παύλα τακτικούς πυράβλους Firepoint 7 και 9, τους κατευθυνόμενους πυράβλους Neptune MD και τους πυράβλους εδάφους αέρος Project Clone. Τα προϊόντα της εταιρείας επηρεάζουν επίσης άμεσα τις μαχητικές ικανότητες της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας και την ικανότητά της να αντιμετωπίζει συστήματα αεράμινας. Όπως επίσης και το εργοστάσιο συναρμολόγησης ηλεκτρονικής βιομηχανίας Athlon Avia Research and Production Company LLC, το εργοστάσιο συναρμολόγησης αεροπορικής βιομηχανίας Antonov State Enterprise, το εργοστάσιο συναρμολόγησης και εξαρτημάτων πυράβλων Kiev Radio Plant GSC, Trimen Ukraine LLC, τη βιομηχανική επιχείρηση Kiev 25 PF Group Ukraine, το κέντρο μεταφορών και logistics MLP Haika, την αποθήκη καυσίμων και λιπαντικών Kiev 3 Grand Terminal LLC, σταθμούς διανομής φυσικού αερίου στο Κίεβο και στην ευρύτερη περιοχή του Κιέβου. Αυτά χτύπησαν οι Ρώσοι, με το κερασάκι όμως στην τούρτα να έρχεται να το βάζει πριν από λίγο η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, με μία ανάρτησή της λίγων λέξεων επικαλούμενη όσα είπε ο δήμαρχος του Κιέβου, στην οποία και είπε: ακόμα και ο Κλίξκο μπόρεσε να διατυπώσει με σαφήνεια αυτή τη φορά. Ήταν μια τρομερή νύχτα για το Κίεβο, η μεγαλύτερη επίθεση που έγινε ποτέ. Μπορώ να προσθέσω μόνο ένα πράγμα: όχι για το ειρηνικό Κίεβο, αλλά για τους στρατηγικούς στόχους που χρησιμοποιούνται από το καθεστώς του Κιέβου για να σκοτώνουν αμάχους, ολοκλήρωσε η Ζαχάροβα, με το Κίεβο να μετράει ακόμα τις θεσινοβραδινές του πληγές.